να σκάει. Μη σου τρομάξα γάμο το κεράτο. Πω νόμιζα κάτι μου ήρθε πάνω μου. I'm in the whip with authority, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's. Put in work for the money she earning, give me top every night, lip service, never got a block. Out in Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me, in the phantom off that body, yeah, Abu Dhabi. Αλλό και καλησπέρα. Σήμερα βρισκόμαστε στην πανέμορφη Πάρνηθα. Έχουμε πάρει καφεδάκι, διότι δεν υπήρχε άλλο μέρος τέτοια ώρα να μπορούσα να πάω για να τραβήξω βιντεάκι με τέτοια ζέστη που έχει. Πραγματικά έχω στάξει. Αλλά τι να κάνουμε. Επέλεξα κι εγώ να βγω 2,5 ώρα το μεσημέρι. Ήτανε μέγα λάθος. Λες και είμαι κανένας πρωτάρης, ξέρω εγώ. Προφανώς μετά θα έχουμε και point of view από την οδήγηση κτλ. Θα έχουμε 360 πλάνα. Έτσι θα σας άφηνα να νομίζετε. Σας παρακαλώ πολύ. Θα σας δείξω και τη μηχανή μου και θα σας πω κάποια χαρακτηριστικά που έχει επάνω, έχω βάλει κτλ. Τώρα θα σας δείξω τη μηχανή και κάποια πράγματα που έχω κάνει επάνω. Λίγο καλό γέρο σε αυτή τη στιγμή, διότι δεν έχω που αλλού να τα αφήσω. Αυτή είναι η εξάτμιση, είναι μια Lextech. Λεφτά για κράπα τότε δεν υπήρχαν. Μέχρι στιγμής δεν έχω κανένα παράπονο. Έχει ελευθερώσει πολύ το μηχανάκι και επίσης κάνει και πολύ βασερία παρόλο που έχω σιγαστήρα μέσα. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο θα πάει καλά στο μέλλον. Θα δείξει. Επίσης είναι Honda, ρε παιδιά. Ό,τι για να βάλετε πάνω σε Honda είναι plug and play. Δεν έχει ανάγκη κάτι συγκεκριμένο. Και ούτε πρόκειται να πάθει και τίποτα, βέβαια. Έτσι. Έχουμε βάλει μανιτάρια και πλαστικά τύπου S1000R. Έχουμε σιφτεράκι, εννοείται. Δεν γίνεται τέτοια μηχανή χωρίς shifter. Αλλά δυστυχώς είναι μόνο ανεβάσματα. Δεν είναι κατεβάσματα, δεν έχει blipper. Και τα μαμά μαρσπιέ είχα βάλει αγωνιστικά πιο σκεφτού τύπου. Αλλά δεν βολέψανε γιατί η τρόμπα φρένου η μαμά δεν δούλευε καλά. Γιατί εκείνα τα μαρσπιέ ήταν φτιαγμένα για μεγαλύτερες τρόμπες φρένων. Ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα sound test, γιατί δεν θα σας αφήνω έτσι. Εννοείται θα βγάλω και το noise cancellation για να ακουστεί 100%. Αυτό ήταν μέχρι τις 4.000 στροφές και το μηχανάκι ακόμα άλλες 8.000 και έχει και σιγαστήρα. Η ελληνική αστυνομία, άμα το βλέπεις αυτό, είναι AI. Αλήθεια σου λέω. Στέψε με, σε παρακαλώ. Είμαστε έτοιμοι. Γεια σου, γεια σου. Αυτή η ελευθερία που αισθάνεσαι εδώ πάνω. Άκου εδώ, πυροβολάει το εργαλείο. Μην κάνει φίλε, δεν σταματάει να πετάει, να σκάει. Πολυβόλο. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε ένα θέμα με την κάμερα και οι δύο κάμερες μείναν από μπαταρία. Οπότε ένα μεγάλο κομμάτι της διαδρομής κόπηκε. Εντάξει, αυτά θα γίνουν, εντάξει. Πρώτο βίντεο είναι. Εδώ μεταξύ έχει μια μαυρίλα από πάνω και δεν ξέρω τι θα κάνω τώρα. Αν θα με πιάσει βροχή ή όχι. Το κανάλι τώρα. Το κανάλι επικεντρώνεται στο motovlogging, τις εξορμήσεις και σε διάφορα. Θα τα κάνουμε. Και σε διάφορα στορέματα που τα οποία όλα αυτά θα γίνουν μαζί με τον φίλο μου και κολλητό Ευρυπίδη, ο οποίος θα δυσκολευτεί λίγο να είναι μαζί μας για τώρα, γιατί είχε ένα ατύχημα πριν 2 εβδομάδες με τη μηχανή. Εντάξει, μόνο λίγες ζημιές ευτυχώς, σωματικές καμία, αυτό μετράει. Και το μηχανάκι του, το οποίο είναι ένα Africa Twin 1100, πώς είναι το δικό μου, καμία απολύτως σχέση, είναι στο συνεργείο. Οπότε μπορεί να μας έρχεται αμαξάτος μέχρι να φτιάξει το μηχανάκι του. Εγώ, όπως σας είπα και πριν, έχω κάνει αυτά τα πράγματα στο μηχανάκι μου. Το μηχανάκι μου είναι 94,9 άλογα. Εντάξει, δεν είναι κάτι. Δεν καίει την άσφαλτο, να σου το πω απλά. Αλλά εντάξει. Είναι ένα ωραίο all around μηχανάκι το οποίο μπορεί να κάνει τη δουλειά σου και να σε πάει και λίγο πιο μακριά. Γιατί εντάξει, για μεγάλες διαδρομές δεν είναι τόσο. Θα χρειαστεί στάσεις. Και είναι, άμα μπορούσα οικονομικά να έχω ένα δεύτερο μηχανάκι, θα ήταν σίγουρα ένα adventure. Περισσότερο αυτό το βίντεο είναι για να γνωριστούμε. Ωραία, στράφτη ρε. Θα γίνει με βαπάκια. Άμα με πιάσει η βροχή τώρα. Ο Μπρου πήγε ανάποδα. Nice, bro. Αρχίζει και πλησιάζει το κουνητό και με βλέπω να.
Κάτι μου ήρθαν σταγονίτσες. Όχι, μου έρχονται σταγόνες, εντάξει. Είχαμε. Μου έρχονται σταγόνες. Hardcore το πρώτο βίντεο, hardcore. Όπο μαυρίλα. Όπο μαυρίλα. Φύγαμε. Καλά, εντάξει ρε. Θα γίνω αρχαίος. Θα κολυμπήσω. Ωρε φίλε. Ωρε φίλε. Θα γίνουμε αρχαίοι. Ωρε μαλάκα, τι γίνεται ρε. Πόπο μαλάκα, Αυτό είναι βαρέα ανθυγιεινά εδώ πέρα που τραβάω. Ωρε, μαλάκα σκοτωθούμε ρε. Φίλε, τι αέρας είναι αυτός. Όπα ρε. Έχω γίνει ήδη χάλια. Χάλια μαύρα έγινα. Μάγκες, τι γίνεται ρε παιδιά μπροστά. Βαρέα ανθυγιεινάω μπρο. Ωρε, τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Θα να στρίψω κι εγώ όμως εδώ. Άντε θα γίνουμε παπιά να πούμε, έλα. Ωρε φίλε, πάμε. Έχω γίνει χάλια. Βροχή κοτρώνες ρίχνει. Θα γίνω χάλια. Έχω γίνει πάπια. Ορίστε. Έκανα το πρώτο μου μπάνιο φέτος. Δεν έχω κάνει ακόμα μπάνιο. Στη θάλασσα πάντα έτσι. Όχι σπίτι κάνουμε. Ελπίζω να μην έχω άλλα τέτοια μπάνια, δεν θέλω άλλα. Την φάγαμε. Ελπίζω εσείς να μην είστε έξω αυτή την ώρα. Θα και εμένα το βλάκα. Ο μπρο τι κάνει. Ο μπρο ήταν πίσω το παρκαρισμένο και περίμενα να φύγει το παρκαρισμένο. Ωρε νερό. Μαλάκα, τι αέρας είναι αυτός. Με παίρνει αέρας. Ωρε φίλε. Κάτσε να ανάψουμε το δισπίν. Ωρε φίλε. Είχαμε. Όπα ρε. Μαλάκα. Με παίρνει αέρας ρε. Ωρε φίλε. Αυτή τη στιγμή δεν βλέπω μπροστά μου. Ζω στα άκρα. Έχω γίνει. Μην πω καλύτερα. Άστο. Θέλω να είμαι και family friendly. Έχω γίνει χάλια με λίγα λόγια. Ξέρετε τι θέλω να πω. Δεν χρειάζεται να το πω. Δεν θέλετε να μάθετε τι βροχή έφαγα. Πραγματικά δεν θέλετε να μάθετε. Εδώ. Άμα με πάρει αγκαλιά αυτή τη στιγμή, θα στάξει over 10 λίτρα νερό. Δεν έχω ξαναφάει ποτέ με τη μηχανή τόσο πολύ βροχή στη ζωή μου. Το βίντεο θα κλείσει εδώ για ευνόητους λόγους. Πάντα εξοπλισμό, πάντα κράνος, μπουφάν τα πάντα, γάντια όλα. Και εμείς θα πούμε στο επόμενο. Ελπίζω να μην το ξαναπάθω αυτό το πράγμα. Να έχω τέτοιο ήλιο και μετά να μην πιάσει αυτή η βροχή στο δρόμο. Αυτά. Τα λέμε. Κάντε ένα σχόλιο τι θέλετε να δείτε, τι δεν σας άρεσε και τι σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Βοηθάνε πολύ, η αλήθεια είναι. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο. Bye.